Δυσκολεύτηκα λίγο με αυτή τη... Πρέπει να κάνω μια στροφή σε 1-2 και έχανα την ισορροπία. Τα έβλεπα και γέλαγα. Συγγνώμη, αλλά γέλαγα. Αυτά τα βήματα που παίρνω, που πάω πίσω για να φτάσω εκεί, αυτά είναι τα πιο δύσκολα. Ναι, είναι δύσκολα αυτά. Εγώ το κάνω με λίγη. Τώρα σου βγήκε, γιατί σου βγήκε τώρα? Επειδή δεν το σκεφτόσουν. Έτσι, ναι. Κάμιλε. Yes, το κεφάλι δεν θα σου πέσει, μπορείς να το κουνάσεις. Εγώ να περπατήσω σαν να. Ναι, έτσι κάνεις, έτσι περπατάς. Μετά παίρνω τη διπλή στροφή. Χρόνο για να μην κάνεις πιο ρεζιόφκα, ηλάς. Όχι, είναι ωραία, δεν είναι κάτι καινούριο, δεν είναι τελώς διαφορετικό. Μου άρεσες εσύ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Μου άρεσε εσύ μετά ο Αλέξης και η Στέλλα το ίδιο. Μου άρεσανε, ήτανε καλή και οι δύο, φυσιολογικοί. Το κάνετε σαν να μην είναι τίποτα. Yeah.